Λοιπόν, καθίστε αναπαυτικά γιατί θα είναι λίγο παράξενη συνέχεια. Καλεσμένος κοινωνιολόγος είναι ο κύριος, διδάκτορ ιστορίας στο Πάντιο. Έγραψε ένα βιβλίο «Μύθοι, παρεξηγήσεις και άβολες αλήθειες της ελληνικής ιστορίας». Λοιπόν, αυτό το βιβλιαράκι μέσα, όσο μικρό κι αν είναι, μπορεί να το λέγει κανείς ότι είναι και τσέπης δηλαδή, γράφει τέτοια πράγματα που θα σας έλεγα να καθίσετε αναπαυτικά, γιατί πολλά από αυτά που θα ακούσετε θα πείτε δεν είναι δυνατόν, μα εμείς αλλιώς τα ξέραμε, αλλιώς μας τα μαθαίνανε. Και αυτό δεν έγινε έτσι, μα και αυτό δεν έγινε έτσι, μα και αυτό δεν έγινε έτσι. Και το μεγάλο ερώτημα, αφού τόσα γεγονότα δεν έγιναν έτσι, εμείς γιατί έτσι τα μάθαμε? Γρηγόρη, έρχομαι να γράψουμε ιστορία. Είναι πτυχιούχος κοινωνιολογίας του Παντίου, έχει κάνει μεταπτυχιακές σπουδές πολιτικής επιστήμης και ιστορίας και είναι διδάκτορας σύγχρονης ιστορίας. Τα τελευταία χρόνια, είχαν αρχίσει να αναπτύσσονται περισσότερο αυτού του τύπου οι ομάδες. Έχει γράψει το βιβλίο «Μύθοι, παρεξηγήσεις και άβολες αλήθειες της ελληνικής ιστορίας». Το βιβλίο πραγματεύεται γεγονότα που συνέβησαν, όχι όμως όπως τα ξέρουμε, καθώς και κομμάτια της ιστορίας που μας κάνουν να νιώθουμε άβολα επειδή δεν είμαστε εξοικειωμένοι με αυτά. Η ιστορία δεν είναι το αν και δεν γράφεται μετά αν. Δεν είναι αυτό που θα μπορούσε να συμβεί αν είχε γίνει κάτι άλλο. Η ιστορία είναι αυτό που έγινε. Πράγματα όπως ο γόρδιος δεσμός κόπηκε στα αλήθεια, το κρυφό σχολείο ήταν όντως κρυφό, στον Κεάδα οι Σπαρτιάτες πετούσαν στα αλήθεια μωρά. Αυτά και άλλα πολλά θα μας τα απαντήσει αμέσως τώρα. Ας υποδεχτούμε τον Σταύρο Παναγιωτίδη. Ιστορία μου, αμαρτία μου, λάθος μου μεγάλο, εις αρρώστια μου μες στα στήθια μου, πώς να σε βγάλω. Σταύρο, μπήκες με τέτοια φορά, ούτε ο πιο παλιός παρουσιαστής δεν έχει. Τι δυναμικότητα είναι αυτή, καλώς ήρθες. Έφτιαξε το τραγούδι. Σε έφτιαξε το τραγούδι. Η αλήθεια είναι πολύ ταιριαστό. Αν δεν έχει ιστορία αμαρτίες, ποιος έχει? Ωραία, βέβαια. Και η ελληνική ιστορία έχει αμαρτίες. Ειδικά αυτή. Θέλω να σε καλωσορίσω. Με αυτό το μικρό βιντεάκι του Χρήστο Κωστή καταλάβαμε λίγα πράγματα, ότι είσαι κοινωνιολόγος, ιστορικός. Μπορώ να πω τη φράση ιστορικός? Ναι, βέβαια. Είναι το διδακτορικό μου, είναι πάνω στην ιστορία. Το διδακτορικό σου. Γιατί αφού τα πράγματα δεν έγιναν έτσι, εμείς τα μάθαμε έτσι? Για πολλούς λόγους. Οι μύθοι μέσα στην ιστορία φτιάχνονται για λογιών λόγους. Κάποιοι μύθοι φτιάχνονται κατά λάθος. Σε όλο αυτό το βιβλιαράκι τα έγραψες? Αυτά είναι όλα μέσα? Ναι, ναι. Σε αυτό το μικρό βιβλιαράκι τσέπης. Εγώ νομίζω ότι θα μπορούσες να χρειαστείς και 3 και 4 τόμους. Γιατί το έγραψες σε τόσο μικρό βιβλιαράκι όλα αυτά? Ξέρεις αυτό που λένε, γράφω πολλά γιατί δεν προλαβαίνω να γράψω λίγα. Το να συμπυκνώσεις έτσι μια αφήγηση, μια γνώση κτλ. Σε λίγες λέξεις που να μην κουράζεις και τον μη ειδικό αναγνώστη. Γιατί αυτό το βιβλίο είναι γραμμένο όχι για τους επαγγελματίες, ας πούμε, της ιστορίας, αλλά είναι για το μη ειδικό κοινό. Για τους ανθρώπους που μπορεί και να μην έχουν διαβάσει κανένα βιβλίο ιστορίας ως τώρα. Αυτό θέλει μια δουλειά. Λέω να ξεκινήσουμε. Έχεις πάρα πολλά γεγονότα. Θα ξεκινήσω ίσως με την τελευταία τάκα του Χρήστου για τους Σπαρτιάτες και για τον Κεάδα. Πάντα λέγαμε και πάντα μαθαίναμε ότι οι Σπαρτιάτες πετούσαν στον Κεάδα τα νεογέννητα παιδιά που θεωρούσαν ότι δεν ήταν υγιεί, και εδώ από ό,τι φαίνεται ότι υπάρχει μια παρεξήγηση. Εδώ έχουμε αδικήσει τους Σπαρτιάτες και κατά μία έννοια έχουμε αδικήσει και τον Κεάδα. Πρώτον, διότι αυτή η συνήθεια, η πρακτική του να εγκαταλείπονται ή ακόμα και να θανατώνονται ανεπιθύμητα μωρά υπήρχε σε πολλές πόλεις Αργιάς Ελλάδας. Υπήρχε και στην Αθήνα. Εγκαταλείπονταν τα παιδιά είτε επειδή γεννιόντουσαν μια αναπηρία, είτε επειδή ήταν από παράνομη σχέση, επειδή κάποιος δεν ήθελε άλλο ένα παιδί αρσενικό για να χωρίσει σε παραπάνω μέρη μετά την περιουσία του. Και αυτό συνέβαινε σε άλλες πόλεις, συνέβαινε και στη Σπάρτη. Στη Σπάρτη η διαφορά ποια ήταν? Για να μπορέσει να αφήσει, να θανατώσει ένας γονιός το παιδί του, έπρεπε να πάρει άδεια από μια επιτροπή γερόντων, η οποία το εξέταζε το παιδί και αν το έβρισκε υγιές, ας πούμε, τον υποχρεώνει να το μεγαλώσει. Κάτι που στις άλλες πόλεις δεν ίσχυε. Άρα μπορούμε να πούμε ότι ήταν κάπως πιο εξασφαλισμένα τα πράγματα, ας πούμε, στην Σπάρτη. Υπήρχε ένα θεσμικό πλαίσιο. Στον Κεάδα τώρα, απ' την άλλη, δεν πετούσαν όμως οι Σπαρτιάτες τα μωρά. Πετούσαν όμως κάποιους. Όταν έγινε αρχαιολογική έρευνα, βρήκαν σκελετούς που δεν ήταν όμως σκελετοί μωρών. Ήταν ενήλικων ανθρώπων, 20, 30, 40 χρόνων.
και είχαν τρύπες κάποιοι στα κρανία τους. Και δίπλα βρέθηκαν και υπολείμματα από όπλα, από τόξα, από ακόντια, αλλά ακόμα και κομμάτια από αλυσίδες. Τι συμπεράναν λοιπόν? Ότι εκεί πέρα πετούσαν τους θανατοποινήτες ή πετούσαν αντιπάλους, είτε πριν τους εκτελέσουν είτε για να τους σκοτώσουν με αυτόν τον τρόπο. Εάν γκουγκλάρει ο κόσμος που μας ακούει τώρα το όνομα Αγισίλαος, τον χολό βασιλιά όπως λέγανε της Σπάρτης, θα δει ότι η Σπάρτη είχε βασιλιά που είχε σωματική αναπηρία. Στην Αθήνα ξέρουμε που τα πετούσαν? Όχι. Ενίοτε τα αφήνανε σε δάση, τα αφήνανε έξω από ναούς, αλλά δεν υπάρχει κάποιο συγκεκριμένο σημείο που να ξέρουμε ότι. Ναι. Τουλάχιστον. Μάλιστα. Ο μαρμαρωμένος βασιλιάς. Ένας μύθος που λέει ότι θα ξυπνήσει, ότι ο μαρμαρωμένος βασιλιάς κοιμάται, ότι όλα αυτά τα πίθανα πράγματα που εδώ έχει βέβαια αρκετό μύθο ιστορία. Εδώ είναι σαφές, νομίζω στους περισσότερους, ότι αυτό είναι ένας μύθος, ο οποίος προέκυψε επειδή δεν βρέθηκε ποτέ το σώμα του Κωνσταντίνου Παλαιολόγου και η απουσία γενικά γεννά ένα μυστήριο. Και το μυστήριο συνήθως είναι η πρώτη ύλη για το μύθο. Αυτό που όμως είναι ένας μύθος που δεν το ξέρει ο κόσμος ότι είναι μύθος, είναι ότι ο Κωνσταντίνος ο Παλαιολόγος, ο τελευταίος αυτοκράτορας της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας, που δεν λέγονταν Βυζαντινή, αλλά Ανατολική Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, δεν τον είχε μέσα στην καρδιά του όλος ο λαός της Κωνσταντινούπολης. Γιατί? Διότι βλέποντας τον Οθωμανικό κίνδυνο, ο Παλαιολόγος είχε την ιδέα ότι έπρεπε η Κωνσταντινούπολη να συμμαχίσει με τη Δύση, με τον Πάπα. Και προκειμένου να στείλει ο Πάπας στρατό έτσι και να σώσει τους κατοίκους της Κωνσταντινούπολης από την πολιορκία των Οθωμανών. Νομίζω ότι περιμένανε και βοήθεια από τη Βενετία, αν δεν κάνω λάθος, που τότε ήταν μια πολύ ισχυρή δύναμη η Βενετσιάνοι, που δεν ήρθε ποτέ. Όντως, υπήρχαν Λατίνοι μαχητές μέσα, τον Ιουστινιάνη, και περίμεναν και στόλο που δεν ήρθε όμως ποτέ. Έχει ξεκινήσει. Μας πούλησαν. Ουσιαστικά, αυτό δεν είναι μύθος. Μας πούλησαν οι χριστιανοί. Θα σου πω, εκεί λοιπόν υπήρχε η ιδέα από τον Παλαιολόγο ότι πρέπει να γίνει μια συμμαχία. Αλλά αυτή η συμμαχία, όταν γίνεται μια συμμαχία με έναν άνθρωπο ή με ένα κράτος το οποίο βρίσκεται σε κίνδυνο και ένα άλλο κράτος το οποίο έχει τη δύναμη, δεν γίνεται επίσης όρις, έτσι δεν γίνεται. Έτσι δεν το καταλαβαίνουμε. Οπότε εκείνη τη στιγμή όλοι ξέρανε ότι αν ερχόταν να βοηθήσει η Δύση, τα καθολικά κράτη, ουσιαστικά θα έβαζαν στη δικιά τους σφαίρα επιρροής στην Κωνσταντινούπολη. Και γενικά ότι η Ορθόδοξη Εκκλησία θα υποτασσόταν στην Καθολική. Υπήρχαν λοιπόν δύο γραμμές μέσα στην Κωνσταντινούπολη. Η μία ήταν αυτή που εξέφραζε ο Κωνσταντίνος Παλαιολόγος, που ήθελε να κάνει αυτή τη συμμαχία με τους Καθολικούς, ακόμα και με το κόστος της υποταγής. Και οι άλλοι που λέγανε το περίφημο, όπως έχει μείνει, καλύτερα να δούμε στην Κωνσταντινούπολη φέση τουρκικό παρά πιάρα παπική. Δηλαδή, καλύτερα να έρθουν να μας πάρουν οι μουσουλμάνοι, οι Οθωμανοί, παρά να έρθουν εδώ οι δυτικοί. Και τότε ο Κωνσταντίνος, ο Παλαιολόγος, προκειμένου να προωθήσει αυτήν την ιδέα, τι έκανε? Φώναξε καθολικούς ιερείς, καρδινάλιους, και κάνανε μια κοινή λειτουργία, ορθόδοξη και καθολική, μέσα στην Αγία Σοφία, το περίφημο Συλλήτουργο. Και μνημονεύσανε μάλιστα και τον Πάπα. Δεν είχε ξαναγίνει αυτό. Δηλαδή, έχτιζε μια γέφυρα, άνοιγε πόρτα. Η ανθενωτική, όπως λέγανε, πλευρά της Κωνσταντινούπολης, δηλαδή αυτοί που δεν ήθελαν τη συμμαχία με τον Πάπα, τι κάνανε τότε? Θεώρησαν τον Παλαιολόγο προδότη και την Αγία Σοφία μυαρή, μολυσμένη. Και δεν πήγαιναν μέσα εκεί. Οπότε, ενώ σήμερα έχουμε στο μυαλό μας τον Κωνσταντίνο Παλαιολόγο, τον τελευταίο Βυζαντινό αυτοκράτορα, ως μια ένδοξη φιγούρα, και είναι από την έννοια ότι ενώ μπορούσε να φύγει, δεν έφυγε και έμεινε να υπερασπιστεί την πόλη του και την αυτοκρατορία, ή ότι έχει μείνει από αυτήν, στην πραγματικότητα τότε δεν τον αγαπούσαν όλοι οι κάτοικοι της Κωνσταντινούπολης. Καλώς ή κακώς, αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Μάλιστα. Άρα ο μύθος περί μαρμαρωμένου βασιλιά είναι επειδή δεν βρέθηκε ποτέ το σώμα του. Ναι. Υπάρχουν καθόλου ιστορικοί που να έχουν πει πού μπορεί να είναι, πού μπορεί να θαύτηκε ή πού μπορεί να έχει πάει? Όχι, χάθηκε μέσα στη μάχη. Δεν τον ξαναβρήκε κανείς ποτέ, ούτε την πανοπλία του, ούτε κάποιο άλλο στοιχείο του. Το αναγνωρίζει έτσι κι αλλιώς η ιστορία, αλλά λέω και εμείς οι νεοέλληνες να το αναγνωρίσουμε, γιατί αυτό που είπες ότι θα μπορούσε να φύγει, αλλά έμεινε εκεί, ξέροντας το τέλος. Ότι κατά πάσα πιθανότητα θα σκοτωθεί, ναι. Νομίζω ότι τιμά κάθε άνθρωπο το να πηγαίνει το καθήκον του μέχρι τέλους. Τον καθηγητή, τον αείμνηστο, τον Καργάκο. Το 40 Καργάκο. Ναι. Το 40 Καργάκο. Επειδή τον είχα γνωρίσει και τον αγαπούσα πάρα πολύ. Δεν ξέρω αν έχεις ακούσει ή αν έχεις διαβάσει. Ναι, έχω δει και συνεντεύξεις. Ήταν νομίζω ότι γλυκός άνθρωπος. Πολύ γλυκός άνθρωπος ήταν και υπέροχος. Αυτό τώρα το λέω, ανοίγω μια παρένθεση και λέω. Θυμάμαι, κοιτούσε την κάμερα και έλεγε: θέλετε να είσαστε απόγονοι του Λεωνίδα ή απόγονοι του Εφιάλτη? Και η αλήθεια είναι ότι είμαστε και των δύο. Η αλήθεια είναι ότι είμαστε και το δύο, αλλά πρέπει να πιστεύεις ότι κάποια στιγμή. Γιατί έλεγε πως στην Ελλάδα υπήρξαν πάρα πολλές προδοσίες.
Και αυτές οι προδοσίες, έτσι το ρίχνω αυτό στη συζήτησή μας, δεν ξέρω παρακάτω, θα συναντήσουμε ίσως προδοσίες. Αυτές οι προδοσίες άλλαξαν και το ρου της ιστορίας. Κοίταξε, η πιο χαρακτηριστική προδοσία είναι η περίπτωση του Εφιάλτη, που είναι αλήθεια, συνέβη. Δεν τον άλλαξε τον ρου της ιστορίας με την έννοια ότι τελικά οι Έλληνες νικήσανε τους Πέρσες. Αν οι Πέρσες είχαν νικήσει τον πόλεμο και είχαν εξαφανίσει την Ελλάδα μετά από αυτό, τις αρχαίες ελληνικές πόλεις κράτη, διότι δεν υπήρχε η Ελλάδα, τότε ναι, θα μπορούσαμε να πούμε ότι την άλλαξαν την ιστορία. Ναι, τη μάχη όμως αυτή την έχασαν οι Έλληνες. Τη μάχη, ναι, αλλά η τελική έκβαση των Περσικών πολέμων, ως αργότερα, δεν ήταν υπέρ των Περσών. Κρυφό σχολείο. Την όψη του σχολείου, το φοβισμένο φως του καντιλιού, τρεμάμενο τα μοίρα τα αναδεύει. Από την αρχή μέχρι το τέλος μια επινόηση. Ένας μύθος της Ελληνικής Επανάστασης. Υπάρχει και αυτός ο περιβόητος πίνακας του κρυφού σχολείου που όλοι, ακόμη και αν δεν προσπαθούσαμε να το φανταστούμε, αυτό με τον παπά να είναι με το κεράκι και γύρω-γύρω τα παιδάκια να προσπαθεί να τους μάθει ελληνικά ή θρησκευτικά, την έχουμε την εικόνα αυτή από μωρά παιδιά. Και πολύ ωραίος πίνακας. Και μια χνεοτροπία της βαβαρικής σχολής, νομίζω ήταν, της λεγόμενης. Το κρυφό σχολείο όμως, όσο και αν το έχουμε στο μυαλό μας, είτε επειδή έχουμε δει τον πίνακα, είτε επειδή έχουμε ακούσει γι' αυτό 1500 φορές ο καθένας όλη μας τη ζωή, είτε επειδή σε κάποιο σχολικό σκετσάκι, σε μια σχολική γιορτή, ο δάσκαλος ή η δασκάλα μας έβαλε να παίξουμε τα παιδάκια ή τον παπά εκεί πέρα. Όσο και αν το έχουμε ακούσει, δεν υπήρξε. Γιατί, πώς το ξέρουμε, απλούστατα δεν είχε λόγο να υπάρχει. Οι Οθωμανοί, οι Σουλτάνοι, δεν απαγορεύανε στους υπηκόους τους να μιλάνε τη γλώσσα τους. Οπότε δεν υπήρχε λόγος κανένας να γίνεται αυτή η διδασκαλία στα κρυφά. Είναι πολύ πιθανό σε κάποιες περιοχές που δεν υπήρχαν σχολεία, και δεν ήταν λίγες αυτές, το μάθημα, την αλφάβητο, την αριθμητική, τη βασική κτλ. Να τα έκανε ο παπάς του χωριού ή της περιοχής εκεί. Γιατί ήταν και από τους λίγους γραμματιζούμενους, έτσι. Αλλά δεν τα έκανε στα κρυφά. Τα έκανε νύχτα, ενδεχομένως, γιατί το πρωί, ακόμα και τα μικρά παιδιά δουλεύανε στα χωράφια. Γι' αυτό δεν ίσχυε μόνο το 1821, ίσχυε και μέχρι πιο πρόσφατα. Αλλά δεν το έκανε στα κρυφά. Και ξέρουμε επίσης ότι υπήρχαν την ίδια περίοδο πάρα πολλά ελληνικά σχολεία, φανερότατα. Σχολεία ήδη από τον 18ο αιώνα που τα είχαν ιδρύσει φωτισμένοι Έλληνες έμποροι, που είχαν δώσει λεφτά για να ιδρυθούν τα σχολεία. Ή ακόμα και τα σχολεία που μαθαίναμε στο σχολείο εμείς ότι τα ίδρυε ποιος? Ο Κοσμάς Ετωλός. Κρυφά τα ίδρυε. Όλα αυτά ήταν φανερά. Και θα μου πεις, γιατί, αφού είναι τόσο προφανές ότι δεν μπορεί να υπήρχε το κρυφό σχολείο, έμεινε ο μύθος. Ο μύθος αυτός φτιάχτηκε λίγο αργότερα και άρχισε να κυκλοφορεί, όταν πια είχε υπάρξει το ελληνικό κράτος και η Εκκλησία ήταν ένα κομμάτι των θεσμών του, ήταν ένας από τους πυλώνες του νέου κράτους. Και εκεί τι γινόταν? Οι άνθρωποι που ζούσαν εκείνα τα χρόνια θυμόντουσαν κάποια πράγματα που έφερναν σε μια λίγο άβολη θέση τότε την Εκκλησία. Θυμόντουσαν ότι ο Πατριάρχης είχε αφορήσει την Επανάσταση και ότι λίγο πριν είχε καταδικάσει το Ρήγα Φεραίου και έλεγε οι χριστιανοί να μην διαβάζουν αυτά τα σατανικά πράγματα. Θυμόταν ίσως ότι και ο διάδοχος του Πατριάρχη, όταν είχε γίνει η ναυαρχία στο Ναβαρίνο, είχε έρθει ο Καποδίστρες και φαινόταν τέλος πάντων ότι θα φτιαχτεί το ελληνικό κράτος, είχε στείλει πάλι μία επιστολή σε όλες τις εκκλησίες και καλούσε τους χριστιανούς να υποταχθούν στο Σουλτάνο. Όμως η Επανάσταση έγινε, νίκησε, δημιουργήθηκε το ελληνικό κράτος και η Εκκλησία ήταν ένας από τους θεσμούς της. Δεν έπρεπε να αποκατασταθεί κάπως ο ρόλος της για να μην αμφισβητείται. Και σιγά σιγά με διάφορους τρόπους δημιουργήθηκαν τέτοιοι μύθοι, όπως το κρυφό σχολείο και τις 25 Μαρτίου. Αντίστοιχα είναι. 25 Μαρτίου. Είναι ακόμα ένα κεφάλαιο που το έχεις. 25 Μαρτίου 1821, το έχεις έτσι απλό και λέω τι έγινε εκείνη την ημέρα, γιατί το βάζεις στο βιβλίο σου αυτή την ημερομηνία? Ναι, τι. 25 Μαρτίου, αυτό το ξέρουμε. Μαρτίου, τι. Σταματήστε! Δεν είπα τη δική μου γνώμη. Είπα τη γνώμη εκείνων που περιμένουν με λαχτάρα την απόφασή σας. Με κουβέντες γύρω από ένα τραπέζι δεν κερδίζονται οι αγώνες. Όρισε τη μέρα του ξεσηκωμού πρίγκιπα. Μην αργείς. Να σου πω καταρχάς για το κρυφό σχολείο έχει πάρει τέτοιες διαστάσεις που υπάρχει μια περίπτωση στην Κέρκυρα. Αν δεν κάνω λάθος, όπου έχουν ένα σπήλαιο στο οποίο λένε ότι να, εδώ ήταν το κρυφό σχολείο και το δείχνουν. Υπάρχει ένα προβληματάκι τόσο τα μικρούλι. Στην Κέρκυρα δεν υπήρχε τουρκοκρατία. Άρα δεν είχε λόγο να υπάρχει και κρυφό σχολείο. Αλλά ξέρεις, καμιά φορά την ιστορία τη χρησιμοποιούμε και λίγο για τουριστικούς λόγους και τέτοια που δεν είναι και πολύ ωραία. 25 Μαρτίου, τι έχουμε μάθει? Ότι έγινε τότε η συνάντηση στην Αγία Λαύρα, πρωτοστάτησε ο παλαιόν πατρών Γερμανός, σήκωσε και το Λάβαρο κτλ. Εάν διαβάσουμε μια πηγή, τα απομνημονεύματα του ίδιου του παλαιόν πατρών Γερμανού, θα δούμε ότι ο άνθρωπος εκείνη τη μέρα δεν ήταν στην Αγία Λαύρα, ήταν στο Αίγιο. Επίσης θα δούμε ότι, αν δούμε λίγο τα γεγονότα εκείνων των ημερών,
ότι την 25η Μαρτίου δεν γίνεται να ξεκίνησε η Επανάσταση, διότι στις 23 Μαρτίου, 2 μέρες πριν, οι επαναστάτες είχαν απελευθερώσει την Καλαμάτα. Δεν ήταν φιλικό αυτό το μάτς, δηλαδή είχε ξεκινήσει κανονικά το πρωτάθλημα, είχε γίνει η Επανάσταση. Οπότε δεν παίζει πάρα πολύ αυτό. Στην πραγματικότητα, στην 25η Μαρτίου δεν έγινε τίποτα, δεν έπεσε ούτε τουφικιά. Και δεν θα μπορούσε, γιατί είναι μέρα του Ευαγγελισμού. Και εκείνη η κοινωνία είχε πολύ θρησκευόμενους ανθρώπους και οι πολύ θρησκευόμενοι άνθρωποι δεν πολεμάνε σε τέτοιες μέρες. Τι έγινε λοιπόν? Αργότερα, όταν έγινε το ελληνικό κράτος και είχε έρθει ο Όθωνας, η δικιά του κυβέρνηση, του Βαβαρού, του Όθωνα, πήρε μια απόφαση. Ότι κοιτάξτε, παιδιά, την Επανάσταση θα την γιορτάζουμε συμβολικά την 25η Μαρτίου. Γιατί? Διότι θέλουμε να την συνδυάσουμε με τον Ευαγγελισμό. Όπως ήρθε ο Αρχάγγελος και έφερε το χαρμόσυνο μήνυμα στην Παρθένο Μαρία, έτσι ήρθε και το χαρμόσυνο μήνυμα της ελευθερίας και της αναγέννησης του έθνους. Και η πλάκα ποια είναι? Όλοι έχουμε μια πάρα πολύ καλή εικόνα για το Μακρυγιάννη, έτσι. Έχουμε όλη αυτή την εντύπωση του Αγίου της Επανάστασης, του ανθρώπου που κανείς δεν μπορεί να μας πει κουβέντα γι' αυτό. Και αυτό και θα νόμιζε κανείς ότι άρα όλοι έχουμε διαβάσει τα μνημονεύματά του. Λοιπόν, στα μνημονεύματά του το λέει ο άνθρωπος, ο Μακρυγιάννης, ότι ξέρετε κάτι, τότε η κυβέρνηση του βασιλιά, του Όθωνα, πήρε την απόφαση να γιορτάζει συμβολικά την 25η Μαρτίου τότε. Άρα, αν ανατρέξουμε χρονικά και ιστορικά, πότε ξεκίνησε η Επανάσταση? Η Επανάσταση, 1 μήνα πριν, 2 μήνες πριν, 5 μήνες πριν? Η Επανάσταση με την ευρύτερη έννοια του τότε ξεκίνησε το Φλεβάρι, όταν ο Αλέξανδρος Υψηλάνδης διέβη τον Προύθο ποταμό που λέμε, όταν δηλαδή πέρασε από τη ρωσική στην Οθωμανική πλευρά και με τους στρατιώτες ξεκίνησε την Επανάσταση. Άρα 1 μήνα πριν. Ναι. Περίπου και... 1,5 μήνα πριν. Και μάλιστα υπήρχε και τότε εκείνη η πολύ συγκινητική προσφορά του αίματος τους, του Ιερού Λόχου των Ελλήνων φοιτητών, οι οποίοι πήγαν να πολεμήσουν. Φυσικά ήταν απολέμιστοι και σκοτώθηκαν δυστυχώς, νομίζω, μέχρι ενός. Μετά όμως, μετά από λίγο καιρό, ξεκίνησε επανάσταση και στον ελλαδικό χώρο, σε αυτό που είναι σήμερα το ελληνικό κράτος. Και όπως είπαμε ήδη, πριν την 25η Μαρτίου είχαν συμβεί κάποια πραγματάκια εκεί πέρα. Μάλιστα. Και πάμε στο χορό του Ζαλόγκου. Στο Ζαλόγκο, η τελευταία κρίση. Ο έσκατος καιρός. Στο Ζαλόγκο. Αναφέρεις μέσα στο βιβλίο σου, σε αυτές τις μύθους και τις παρεξηγήσεις της ιστορίας, το χορό του Ζαλόγκου. Γιατί το βάζεις μέσα? Διότι κοίταξε, οι Σουλιώτισσες και οι Σουλιώτες που αυτοκτόνησαν, διότι δεν ήταν μόνο γυναίκες, ήταν και άντρες. Ο Χριστόφορος Περεβός, όταν έγραψε το βιβλίο του, ανέφερε μόνο τις γυναίκες για να προκαλέσει μια μεγαλύτερη συγκίνηση. Έτσι. Οι Σουλιώτες και οι Σουλιώτισσες λοιπόν ήταν Αρβανίτες. Άρα, την τελευταία στιγμή της ζωής τους, εάν ήθελαν να τραγουδήσουν ένα τραγούδι, δεν θα τραγουδούσαν στα ελληνικά. Θα τραγουδούσαν στη γλώσσα που χρησιμοποιούσαν στα καθημερινότητά τους, που ήταν τα αρβανίτικα. Έτσι δεν είναι? Και αν ήθελαν να χορέψουν έναν σκοπό, αυτός ο σκοπός δεν θα ήταν καλαματιανός. Δεν θα τραγουδήσουμε λίγο από μέσα μας στις Ταιριάδες στο ψάρι, θα δούμε ότι είναι καλαματιανός. Θα χορεύανε κάποιο χορό υπηρώτικο. Άρα εδώ πέρα κάτι δεν πάει καλά. Δηλαδή η θυσία του Ζαλόγκου έγινε. Οι άνθρωποι εκεί όντως αυτοκτόνησαν για να μην πέσουν στα χέρια των στρατιωτών του Αλή Πασά που τους κυνηγούσαν, αλλά το κομμάτι του χορού δεν μπορεί να υπήρξε. Βέβαια είναι εντυπωσιακό ότι αργότερα, σε αρκετές περιπτώσεις, επαναλήφθηκε αυτό το τελειτουργικό. Δηλαδή, πρόσφατα έμαθα κιόλας από μια μαρτυρία ενός ανθρώπου που ήταν μέσα στο Πολυτεχνείο στην εξέγερση του 1973, ότι είχε δει τους φοιτητές και τις φοιτήτριες εκεί να το χορεύουν. Γιατί ήθελαν να δείξουν ότι όπως οι πρόγονοί μας τότε πολεμήσαν εναντίον μιας τυραννίας, και εμείς τώρα πολεμούμε εναντίον μιας άλλης τυραννίας. Κάποιοι μύθοι μπορεί να είναι και χρήσιμοι, μπορεί να είναι και προωθητικοί. Αλλά με τα χρόνια πια, εντάξει, μπορούμε να πούμε την αλήθεια για αυτούς και δεν έχουμε να χάσουμε τίποτα, μόνο να κερδίσουμε έχουμε μαθαίνοντας την αλήθεια. Υπάρχει λόγος να μάθουμε την αλήθεια? Ή είναι καλύτερα να ζήσουμε κάτω από διάφορους μύθους, γιατί κάνει καλό στην ψυχή μας? Πιστεύεις ότι μαθαίνοντας την αλήθεια μπορεί ουσιαστικά να υπάρξει και ένα αυτό που λέμε μια πληγή μέσα μας? Είπες δύο πολύ κρίσιμες λέξεις τώρα, η ψυχή και η πληγή, έτσι. Αν κάνει καλό στην ψυχή μας, μας δημιουργεί πληγές. Αυτά αφορούν όμως την ψυχοθεραπεία. Δηλαδή σε ατομικό επίπεδο, ο κάθε άνθρωπος μπορεί να επιλέξει για τη ζωή του, εάν θέλει να βρει την αλήθεια του. Τι είναι αυτό το παιδικό μου τραύμα που μου προκαλεί τη συμπεριφορά που έχω τώρα, για παράδειγμα. Αν δεν θέλει να ανακαλύψει την αλήθεια του, έχει κάθε δικαίωμα να μην το κάνει. Αλλά εδώ μιλάμε για τις κοινωνίες. Και οι κοινωνίες από την ανακάλυψη της αλήθειας, της ιστορικής αλήθειας, της πολιτικής αλήθειας, της επιστημονικής αλήθειας, έχουν μόνο να κερδίσουν. Και καταλαβαίνω ότι οι άνθρωποι φοβούνται. Και εγώ μπορεί να φοβάμαι κάποιες φορές. Αλλά ξέρεις, για να μιλήσω, για να αναφερθώ σε έναν άλλο κλάδο των επιστημών, η Μαρί Κιουρί, νομπελίστρια, έλεγε ότι στη ζωή
Τίποτα δεν είναι για να το φοβόμαστε. Όλα είναι για να τα κατανοούμε. Και δες πως το είδαμε αυτό να συμβαίνει πρόσφατα. Κορονοϊός. Όλοι φοβηθήκαμε. Εγώ φοβήθηκα πάρα πολύ τον ιό και γι' αυτό μάλλον με τον άλλον περπατούσε στον δρόμο μόνος του και δεν φορούσε μάσκα. Ο άλλος φοβήθηκε επίσης πάρα πολύ. Το διαχειρίστηκε αλλιώς τον φόβο του. Άρνηση. Δεν υπάρχει ο κορονοϊός. Και εσύ που τον πιστεύεις είσαι θύμα, πρόβατο κτλ. Αυτό είναι λόγω του φόβου. Είτε για το παρόν μας, είτε για το παρελθόν μας. Τον φόβο δεν τον χρειαζόμαστε. Μας είναι βάρος. Πάμε για την περιβόητη ιστορία. Καταρχάς, όσοι μπήκατε εμβόλυμα στην παρέα μας, να ξέρετε ότι έχω τον Σταύρο τον Παναγιωτίδη, κοινωνιολόγο και διδάκτορ ιστορίας του Παντίου, που έχει γράψει ένα βιβλίο που δεν χωράει αμφισβήτηση, να το λέγα κάπως έτσι. Συγγνώμη, υπήρξε κάποιος που σε αμφισβήτησε? Καλά, πολλοί κόσμος στο Facebook. Έτσι, στα social media. Όπου Ναι, αλλά με τι εννοώ. Με λογιών επιχειρήματα. Όχι, εγώ λέω επιχειρήματα που επιστημονικά υπήρξε. Σε πολύ λίγες περιπτώσεις. Στην πλειονότητα των περιπτώσεων υπήρξαν φράσεις και κραυγές του τύπου από ποιον τα πήρες και τα λες αυτά και όλοι στην Ελλάδα πρέπει να λέμε μια μπουρδα για να μπορέσουμε να κάνουμε καριέρα και αυτά σας μαθαίνουν στα πανεπιστήμια, σας πληρώνουμε για να σπουδάζετε και τέτοια. Κατάλαβα. Δεν είδα κανέναν πάντως καθηγητή πανεπιστήμιου να σου επιτεθεί. Έτσι. Και γι' αυτό πολλές φορές μέσα στο βιβλίο προσπαθώ και παρουσιάζω και την αντίθετη άποψη εκεί που υπάρχει, με τον σεβασμό που πρέπει στον διάλογο και στον επιστημονικό και στον πολιτικό, γιατί νομίζω ότι και η αποκάλυψη ιστορικής αλήθειας είναι και ζήτημα δημοκρατίας. Και βέβαια αυτό ισχύει σε όλες τις χώρες, ότι όλες τις χώρες έχουν κυβέρνηση οι οποίες φτιάχνουν το μάθημα της ιστορίας, για παράδειγμα. Έτσι. Αλλά δεν διδάσκεται σε όλες τις χώρες με τον ίδιο τρόπο. Παράδειγμα, διάβαζα μια συνέντευξη της Αρβελέρ και έλεγε ότι ξέρετε κάτι τέτοια στη Γαλλία, μας δίνουν στα σχολεία ένα βιβλίο ιστορίας, το οποίο σου δίνει, ας πούμε, για τον Ροβεσπιέρο, έναν ήρωα, ένα μεγάλο πρωταγωνιστή της Γαλλικής Επανάστασης, μάλλον, δύο πηγές. Η μία πηγή λέει ότι ο Ροβεσπιέρο ήταν ένας ήρωας του γαλλικού λαού κτλ. Η άλλη πηγή λέει ότι ο Ροβεσπιέρο ήταν ένα αιμοδιψές, μοσταγιές κάθαρμα κτλ. Με τον τρόπο αυτό τα παιδιά λοιπόν καταλαβαίνουν ότι η ιστορία ως επιστήμη δεν είναι δόγμα. Δεν είναι ένα τελειωμένο σύστημα συμπερασμάτων. Αλλά ότι χωράει συζήτηση. Όχι ότι είναι υποκειμενική, όπως το εννοούμε, ότι όλα μπορεί να ισχύουν και όλα είναι εξίσου έγκυρα, αλλά ότι δεν είναι μια εθνική απολογία. Δεν είναι το μάθημα που πρέπει να πούμε στο δάσκαλο και κατ' επέκταση μετά πού? Στην εξουσία, στο κράτος. Ότι πρέπει να αμφισβητούμε. Καποδίστριας και οι φοβερές πατάτες. Πώς φτάσαν οι πατάτες, είναι αυτή η γνωστή που δεν τη θέλανε, αυτό που ξέρουμε εμείς, δεν τη θέλανε την πατάτα στην αρχή οι Έλληνες και αποφάσισε να βάλει μια αποθήκη, να τις βάλει μέσα, να βάλει και φύλακες, ώστε οι Έλληνες να πιστέψουν ότι είναι κάτι πολύ σημαντικό και να πάνε να τις κλέψουν. Έτσι μάθαμε. Έτσι είναι. Έτσι μάθαμε. Λέμε κάποιες φορές ότι οι μύθοι έχουν μέσα έναν κόκκο αλήθειας και γι' αυτό δημιουργούνται και γίνονται πιστευτοί. Αυτός ο μύθος έχει δύο. Ο πρώτος είναι ότι όντως ο Καποδίστριας ήταν αυτός που εισήγαγε την καλλιέργεια της πατάτας στην Ελλάδα, αλλά από όλα τα στοιχεία προκύπτει ότι οι Έλληνες τότε μια χαρά εύκολα τις φάγανε τις πατάτες. Δεν είχαν και πολλές επιλογές εδώ που τα λέμε οι άνθρωποι, θα ήταν πολύ περίεργο το αντίθετο. Μιλάμε για το 1830, ας πούμε, σε μια χώρα καθημαγμένη από τον πόλεμο, από την Επανάσταση, από τον εμφύλιο. Τι επιλογές διατροφικές είχαν? Την βάλανε στις διατροφικές συνήθειες εύκολα λοιπόν. Ποιο είναι το ενδιαφέρον? Αυτή η ίδια ιστορία με την ίδια δομή, με τους στρατιώτες, τα σακιά κτλ. Υπάρχει και σε άλλες χώρες, για άλλους πολιτικούς ηγέτες. Υπάρχει στη Γερμανία για τον Φρυδερίκο τον Μεγάλο της Πρωσίας. Στην Ρωσία για την Μεγάλη Κατερίνη, Τζαρίνα. Και στη Γαλλία για τον εθνικό διατροφολόγο του εκεί, τον Παγματιέ. Πιθανότητα λοιπόν τι έγινε? Κάποιος υποστηρικτής του Καποδίστρια, που ήταν στο εξωτερικό, γνωρίζοντας αυτή την ιστορία, την έφερε κάπως στην Ελλάδα και τη φόρεσε στον Καποδίστρια. Για να τονώσει αναδρομικά, ας πούμε, το πολιτικό του κύρος. Ωραία, ωραία. Άντε αυτός το έκανε. Εμείς, γιατί το πιστέψαμε και έμεινε στις μέρες μας στο μυαλό μας? Εδώ είναι ο δεύτερος κόκκος αλήθειας. Αυτός ο μύθος αντανακλά λίγο την ιδέα που έχουμε για τον εαυτό μας. Ότι είμαστε και κάτι τύποι έτσι λίγο που τους αρέσει ο απαγορευμένος καρπός και μπορεί να είμαστε και λίγο αντιδραστικοί από την άλλη, έτσι να μας φέρουν κάτι καινούργιο, μπορεί να το κοιτάμε με μισό μάτι, αλλά μπορεί να χρειαστεί τελικά να μας κάνουν και κανένα κόλπο για το καλό μας, για να εφαρμόσουμε τους κανόνες. Κάποιος κύριος που έρχεται από το εξωτερικό και που μας φαίνεται περίεργος, αλλά εμείς πρέπει να ακούσουμε τον κανόνα του και αυτός γίνεται να μας κάνει και κόλπο, προκειμένου εμείς να φάμε τις πατάτες μας. Άρα, σαν γεγονός δεν υπήρξε ποτέ καμιά όλο αποθήκη... αυτό το κόλπο, όχι. Υπήρξε το ότι ο Καποδίστριας έφερε τις πατάτες στην Ελλάδα και οι Έλληνες φάγανε ευχαρίστως. Δεν ξέρω πότε ανακάλυψαν ότι μπορούσαν να γίνουν και τηγανιτές, αλλά πάντως στην πρώτη μορφή τις φάγανε εύκολα. 1894. Είναι η περιβόητη αυτή η συζήτηση που λέμε, και μην μου πείτε ότι δεν το έχετε πει, δεν το έχετε ακούσει, για μία ψήφο χάθηκε στην ψηφοφορία
ή να μιλάει όλη η γη ελληνικά. Και το λέμε με μια τέτοια περηφάνεια. Γαμώτο, κέρδισαν τα αγγλικά για μία ψήφο τα ελληνικά, και ενώ τώρα θα μπορούσε να μιλάει όλος ο πλανήτης σαν ενώ επίσημη γλώσσα, σαν κύρια γλώσσα, τα ελληνικά και όχι τα αγγλικά. Και εμείς καθόμαστε και δίνουμε ένα σκασμό λεφτά για να μαθαίνουμε αγγλικά. Ενώ θα μάθαιναν οι άλλοι ελληνικά. Αυτές είναι οι ειδικίες. Τι έχει συμβεί σε αυτή την ιστορία? Κοίταξε. Χοντρικά υπάρχουν δύο λόγοι, ας πούμε, για τους οποίους οι άνθρωποι πιστεύουν τους μύθους. Ο ένας είναι ότι οι μύθοι μας κάνουν χαρούμενους, επειδή επιβεβαιώνουν την αντίληψη που έχουμε για τον κόσμο. Οι παλιοί και οι σύγχρονοι μύθοι. Και για τη θέση δικιά μας μες στον κόσμο, για το χαρακτήρα μας. Άλλος τρόπος είναι ότι οι μύθοι μας στεναχωρούν και μας θυμώνουν. Πάλι όμως επιβεβαιώνοντας την αντίληψη που έχουμε για τον εαυτό μας και για τον κόσμο. Ο συγκεκριμένος κάνει αυτό. Μας θυμώνει, μας στεναχωρεί, λέμε αχ, αδικία για μία ψήφο. Κοίτα, χάσαμε την ευκαιρία να αποκαταστήσουμε το παλιό μας κλέος, την αρχαία μας δόξα. Να γίνουμε πάλι εμείς οι κοσμοκράτορες. Και τι καλά που θα ήταν. Δηλαδή, χάσαμε την ευκαιρία να πάρουμε αυτό που δικαιούμασταν. Στεναχωριόμαστε μεν, αλλά επιβεβαιώνουμε ότι βλέπεις το δικαιούμασταν και τι έγινε. Μια ψήφος. Ενός ανθρώπου ο οποίος λεγόταν και Ντάνιελ, αλλά τι ήτανε? Ήταν Εβραίος. Τι ωραία που κολλάνε όλα τα στερεότυπα, έτσι, εξαιτίας ενός Εβραίου χάθηκε. Στην πραγματικότητα όμως, ξέρεις, λέμε και μέσα στο βιβλίο ότι οι πιο πολλοί μύθοι καταρρίπτονται όταν πάει κάποιος από πάνω και κάνει αυτό, όταν ξύσει λίγο την επιφάνεια. Για να δεις αν έγινε ποτέ μια τέτοια ψηφοφορία στην Αμερική, δεν χρειάζεται να πας να κατεβάσεις όλους τους τόμους με τα αρχεία του Κογκρέσου και να δεις μία προς μία όλες τις ψηφοφορίες. Αρκεί να δεις το Σύνταγμα των Ηνωμένων Πολιτειών. Ποια γλώσσα ορίζει το Σύνταγμα των Ηνωμένων Πολιτειών ως επίσημη? Καμία. Δεν ορίζει καμία. Ούτε καν τα αγγλικά. Αλλά δεν θα μπορούσε να γίνει ψηφοφορία ποτέ για τα ελληνικά. Πόσο μάλλον που. Γιατί να γίνει για τα ελληνικά? Δηλαδή δεν υπήρχε ούτε ελληνική μετανάστευση έντονη τότε στην Αμερική, δεν υπήρχε ο παραμικρός λόγος. Προέκυψε όμως αυτός ο μύθος με έναν άλλο τρόπο. Είναι και πάλι αυτό που λέγαμε πριν, ότι υπάρχει κάποιος κόκκος αλήθειας. Ποιος ήταν αυτός? Κάποια στιγμή είχε γίνει στην Αμερική μια ψηφοφορία για το εξής θέμα. Υπήρχαν σε μια πολιτεία πάρα πολλοί μετανάστες, όχι Έλληνες, Γερμανοί. Και κάποιος είχε κάνει μια πρόταση ότι ρε παιδιά, οι άνθρωποι αυτοί δεν μιλάνε αγγλικά καλά, είναι όμως μέρος της κοινωνίας μας. Να μην μεταφράσουμε κάποιους από τους νόμους μας στη γλώσσα τους. Και έγινε μια ψηφοφορία στο Κογκρέσο. Υπάρχουν λοιπόν οι υπέρ, οι κατά, και λίγο πριν ψηφίσουν, οι υπέρ βλέπουν ότι δεν τους πολυπαίρνει, δεν τον έχουν το σχετισμό και προτείνουν να αναβληθεί η ψηφοφορία για να ξαναζυμωθούν, να κερδίσουν. Τίθεται λοιπόν σε ψηφοφορία η πρόταση για την αναβολή της ψηφοφορίας. Και τι γίνεται? Χάνει με μία ψήφο. Άρα, όχι το ίδιο το ζήτημα περί της χρήσης μιας άλλης γλώσσας, αλλά μια πρόταση διαδικαστική ήταν αυτή που έχασε για μία ψήφο. Και όχι για τα ελληνικά. Και όχι για τα ελληνικά, για τα γερμανικά. Κάτι άλλο αντάλλον. Και πάλι όμως η πλάκα είναι ότι αυτός ο μύθος αντιστοίχως υπάρχει και για άλλες γλώσσες. Όχι για την Αμερική, για γλώσσες που κάποια στιγμή θα παίζαν ένα τέτοιο ρόλο, θα γίνονταν οι παγκόσμιες γλώσσες. Υπάρχει για τα γερμανικά, υπάρχει για τα εβραϊκά. Δεν έχουμε την πρωτοτυπία όλων από τους μύθους. Ενδεχομένως ότι πιστεύουμε λίγο περισσότερο από άλλους λαούς, αλλά εντάξει. Λοιπόν, Ιωάννης Μεταξάς. Το περιβόητο όχι. Η κυβέρνηση της Ιταλίας μας ζητά να επιτρέψουμε στα στρατεύματά της να εισέλθουν στα εδάφη μας. Το ελληνικό έθνος απαντά στην Ιταλική πρόκληση, όχι. Αυτό το όχι που το θυμόμαστε από μωρά παιδιά στις σημεούλες. Όχι, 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 όχι. Μία λέξη που από ό,τι φαίνεται δεν υπόθηκε ποτέ. Ναι, το όχι φτιάχτηκε εκ των υστέρων εκείνες τις μέρες ως το όχι που είπε ο ελληνικός λαός και ας πούμε δι' αυτού ο Μεταξάς. Ο Μεταξάς ξέρουμε ότι όταν συναντήθηκε με τον Γάλλο πρόξενο του είπε το περίφημο «alors c'est la guerre», δηλαδή στα γαλλικά ήταν η γλώσσα της διπλωματίας εποχής, ότι θα λέγαμε σήμερα «οκ, τι να κάνουμε, αυτό λοιπόν σημαίνει ότι έχουμε πόλεμο». Θα έλεγε κανείς όμως ότι εντάξει ρε παιδί μου, τι όχι, τι έχουμε πόλεμο, το ίδιο είναι. Ουσιαστικά δεν υπόθηκε ποτέ σαν όχι, σαν μια δεν υπόθηκε ποτέ σαν λέξη, έτσι δεν είναι? Έτσι, δεν υπόθηκε ποτέ σαν όχι, και απ' την άλλη αυτή η άρνηση του Μεταξά δεν είχε να κάνει ακριβώς με τον πατριωτισμό του. Δηλαδή ο Μεταξάς ως φασιστικής ιδεολογίας άνθρωπος ήταν πολύ κοντά και με την Ιταλία του Μουσολίνη και με τη Γερμανία του Χίτλερ. Είχε αποδεχτεί και τον Γκέμπελς, άλλωστε τον υπουργό του Χίτλερ, λίγο καιρό πιο πριν. Τι γινόταν όμως? Ο βασικός υποστηρικτής του και αυτός που είχε την πραγματική εξουσία στα χέρια του ήταν ο βασιλιάς. Ο βασιλιάς τότε ήταν αγγλόφιλος, είχε σύνδεση με την Αγγλία. Δεν θα μπορούσε λοιπόν ο Μεταξάς, ακόμα και αν το ήθελε, να δώσει την δυνατότητα στους Ιταλούς που ήταν αντίπαλοι των Άγγλων τότε να παρελάσουν όπως θέλανε μέσα από την Ελλάδα. Δεν ήταν εφικτό αυτό. Και αυτό αλήθεια είναι ότι το μαθαίναμε στο σχολείο από παλιά. Έτσι, εγώ θυμάμαι στο δημοτικό να μας το λένε αυτό οι δάσκαλοι. Αλλά σχέση με το Μεταξά, υπάρχουν και διάφοροι άλλοι μύθοι, φήμες τέλος πάντων που κυκλοφορούν. Σε μια προσπάθεια οι σύγχρονοι υποστηρικτές του να του φτιάξουν έτσι ένα προφίλ και να δικαιώσουν τώρα τις ιδέες τις δικές του και τις δικές τους, λένε διάφορα πράγματα που δεν ισχύουν, όπως ότι ο Μεταξάς έφτιαξε το ΙΚΑ.
Είτε ο Μεταξάς θέσπισε το οκτάωρο, την Κυριακάτικη Αργία. Πράγματα που δεν ισχύουν. Εδώ με ένα γκουγκλάρισμα όντως μπορούμε να βρούμε ότι αυτά το οκτάωρο θεσπίστηκε πιο πριν, όπως και η Κυριακάτικη Αργία. Απλώς τι έγινε? Επί Μεταξά μπήκανε μέσα στο οκτάωρο και στην Κυριακάτικη Αργία και κάποιοι παραπάνω επαγγελματικοί κλάδοι μετά από αγώνες τους. Αντιστοίχως, για την περίπτωση του ΙΚΑ, το ΙΚΑ είχε ψηφιστεί παλιότερα και ξεκίνησε να δημιουργείται. Φτιάχναν τα χαρτιά, φτιάχναν τα κτίρια κτλ. Και απλώς επί Μεταξά ήταν έτοιμο το πρώτο υποκατάστημα του ΙΚΑ και πήγε και έκοψε την κορδέλα. Και η προπαγάνδα της εποχής έλεγε ότι ο Μεταξάς δημιούργησε την κοινωνική ασφάλιση. Στις εποχές μας άλλοι να ετοιμάζουν πράγματα και την ώρα των εγγενείων να αλλάζει η κυβέρνηση και να το διεκδικούν κάποιοι άλλοι. Ναι, εντάξει. Αλλά σε άλλο πλαίσιο. Σε άλλο πλαίσιο. Για να κλείσουμε αυτό το θέμα. Άρα το όχι το εμπνεύστηκαν κάποιοι σαν λέξη. Το όχι βγήκε εκείνες τις μέρες ως η έκφραση του ελληνικού λαού απέναντι στην φασιστική απειλή. Γραφόταν σε εφημερίδες και σε τέτοια. Και χρησιμοποιηθεί προπαγανδιστικά με την καλή έννοια όμως της προπαγάνδας. Ένας τίτλος. Της τόνωσης του ηθικού των. Ναι, ένας τίτλος. Επειδή αγαπώ πολύ, σας είπα ότι ακόμα 2 θέματα θα ανοίξω. Το άλλο το κρατάμε για το μέρος Β, γιατί ξαναείπα ότι θα μπορούσαμε να μιλάμε πάρα πολλές ώρες. Λατρεύω Νίκο Καζαντζάκη. Μία από τις πιο μεγάλες χαρές που μπορεί να αξιωθεί ο άνθρωπος στον κόσμο τούτο είναι να φυσάει ελαφρό αγεράκι και να αρμενίζει στο Αιγαίο. Δεν μπόρεσα ποτέ να φανταστώ πώς γίνεται να είναι αλλιώς ο παράδεισος. Γιατί η γης μπορεί να είναι καλύτερα αρμονισμένη με το κορμί και με την ψυχή του ανθρώπου. Χαίρομαι που ήμουν άνθρωπος και Έλληνας. Είμαι αυτός που λέει ότι θα έπρεπε να διανέμονται δωρεάν τα βιβλία του στα σχολεία και όχι να πρέπει να πληρώσει για να διαβάσει Καζαντζάκη. Εδώ λοιπόν. Νομίζω ότι τα σχολεία που έχουν σχολικές βιβλιοθήκες, μάλλον θα έχουν και βιβλία του Καζαντζάκη. Το θέμα είναι πόσο πολύ το σχολείο αφενός μαθαίνει τα παιδιά στο να διαβάσουν, αφετέρου τους αφήνει χρόνο. Έχεις πολύ δίκιο γι' αυτό. Λοιπόν, το γνωρίζω επειδή λατρεύω τον Καζαντζάκη ότι αφορισμός από την Εκκλησία δεν έγινε ποτέ. Όμως στο μυαλό των ανθρώπων θεωρούν ότι ο Καζαντζάκης ήταν ένας άνθρωπος που πίστευε πάρα πολύ στο Χριστό, έτσι. Να πούμε, ήταν δηλαδή αυτό που ξέρω εγώ τουλάχιστον, ότι πίστευε. Τώρα, εσύ θα μου πεις για αυτόν τον αφορισμό που ουσιαστικά δεν έγινε ποτέ από την Εκκλησία. Ο Καζαντζάκης, να πούμε ότι δεν ήταν καταρχάς, δηλαδή στα βιβλία του αυτά που μπήκαν στο στόχαστρο της Εκκλησίας, τον Καπετάν Μιχάλη, τον Τελευταίο Πειρασμό, δεν ήταν αντιχριστιανικά, δεν ήταν αντιθρησκευτικά. Ήταν τα βιβλία ενός καλλιτέχνη, ενός συγγραφέα, ο οποίος χρησιμοποίησε συμβολικά κάποια πρόσωπα, θρησκευτικά προκειμένου να περάσει κάποια μηνύματα. Δεν ήταν μηνύματα αμφισβήτησης της θρησκείας καθ' αυτά. Βέβαια, ο Καζαντζάκης είχε μελετήσει πολύ για το Βούδα, είχε μια σχέση με τον Βουδισμό, το γράφει αυτό και στο Ζορμπά. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, δεν ήταν αντιχριστιανικά, ας το πούμε έτσι, τα βιβλία του. Η Εκκλησία όμως εκείνη την εποχή έτσι τα εξέλαβε και είχε ζητήσει από το Υπουργείο Δικαιοσύνης να τα απαγορεύσει. Γίνεται λοιπόν μια συνεδρίαση της Ιεράς Συνόδου, με ενεργό, ανοιχτό το ζήτημα του αφορισμού του Καζαντζάκη και τελικά. Λένε ότι ξέρετε κάτι, ο Καζαντζάκης όμως είναι κριτικός. Η Εκκλησία της Κρήτης είναι αυτοκέφαλη και πάγεται απευθείας στο Πατριαρχείο. Άρα δεν μπορούμε να αποφασίσουμε εμείς και πετάμε τον μπαλάκι στο Πατριαρχείο. Εικάζουμε τώρα ότι αυτό έγινε επειδή μάλλον και μέσα στην Ιερά Συνόδο δεν υπήρχε ομοφωνία για το ζήτημα. Οπότε πετάξαν το θέμα, το παρέψαν στο Πατριαρχείο. Το Πατριαρχείο όμως δεν αφόρησε ποτέ τον Καζαντζάκη. Και όταν ο Πατριάρχης ρωτήθηκε, είπε: εγώ αυτό που ξέρω είναι ότι τα βιβλία του Καζαντζάκη κοσμούν την Πατριαρχική Βιβλιοθήκη. Η σύγκρουση όμως ήταν τέτοια της ελληνικής, εδώ της ελλαδικής εκκλησίας με τον Καζαντζάκη, που έδωσε στον κόσμο την εντύπωση ότι ο Καζαντζάκης αφορίστηκε και για έναν ακόμα λόγο. Πεθαίνει ο Καζαντζάκης, μεταφέρουν τους ορότα από τη Γερμανία στην Αθήνα. Ο Πατριάρχης, ο Μητροπολίτης εδώ πέρα και ο Αρχιεπίσκοπος δεν δίνουν άδεια να τεθεί το σώμα του σε λαϊκό προσκύνημα. Φοβούνται τις αντιδράσεις, δεν θέλουν, δεν ξέρουν. Δεν μπορούμε να τα ξέρουμε και όλα μες στην ιστορία, το παρελθόν είναι, είπαμε. Αλλά μεταφέρει τους ορούς στην Κρήτη, όπου έγινε η ταφή. Στην Μητρόπολη, εκεί, εκτίθεται σε δημόσιο προσκύνημα σωρός και γίνεται κανονικά εξώδιος ακολουθία. Δεν μπορεί έναν άνθρωπο που τον διαβάζει, ας πούμε, η Εκκλησία να τον έχουν αφορήσει. Βέβαια, απ' έξω είναι συγκεντρωμένοι πιστοί, άλλοι ιερείς, οι οποίοι διαφωνούν, βρίζονται, σμπρώχνονται, χτυπιόνται. Ένας από αυτούς, μάλιστα, που είχε πρωταγωνιστικό ρόλο τότε ήταν και ο Αυγουστίνος Καντιώτης, ο μετέπειτα Μητροπολίτης της Φλόρινας, που θυμάστε είχε αφορήσει τον Θόδωρο Αγγελόπουλο, όταν έκανε εκεί πέρα τα γυρίσματα της ταινίας του. Και μετά μεταφέρεται το σώμα τους στον τάφο και ξαφνικά διαπιστώνεται ότι εκεί δεν υπάρχει ιερέας για να πει τα τελευταία λόγια πριν από την ταφή. Και εκεί που είναι αγριεμένοι όλοι και είναι έτοιμοι, όπως λέει μια μαρτυρία, οι κριτικοί να τον πιάσουν έτσι με τα χέρια και να τον βάλουν μέσα, εμφανίζεται από το πουθενά ένας πολύ νεαρός παπάς, ψάλλει
γίνεται κανονικά το μυστήριο, το θαύμα και τελειώνει η ιστορία. Και τι προκύπτει μετά? Ότι αυτός ήταν ένας στρατιωτικός ιερέας, ο οποίος κάνει τη θητεία του εκεί κοντά, και παρά την απαγόρευση που υπήρχε στο στρατόπεδο να φύγουν από εκεί οι στρατιώτες, αυτός δραπέτευσε. Γιατί θεώρησε ότι είναι θρησκευτικό του καθήκον. Λέει, ο άνθρωπος αυτός βαφτίστηκε χριστιανός, δεν τον έχει καθαρίσει η εκκλησία μας, δεν τον έχει αφορήσει. Γιατί να μην τον διαβάσουμε? Πήγε, το διάβασε, γύρισε στο στρατόπεδο, έφυγε την καμπάνα του, έφαγε φυλακή πολύ καιρό, αλλά έμεινε το όνομά του, γιατί το αναφέρουμε και στο βιβλίο. Αναφέρουμε και το όνομά του. Ναι, βέβαια. Μάλιστα. Γιατί ακολούθησε αυτό που λέγαμε και πριν, έτσι, την αντίληψή του για το καθήκον του, και το πήγε μέχρι τέλους. Απίστευτο. Απίστευτο. Βέβαια, το πιο ωραίο ποιο είναι? Αφορίστηκε ο Καζαντζάκης, αλλά όχι από την ελληνική, από την Ορθόδοξη Εκκλησία. Από την Καθολική. Η Καθολική Εκκλησία ενέταξε τα βιβλία του σε μια λίστα απαγορευμένων βιβλίων. Αυτό πρότεινε στους πιστούς να μην τα διαβάζουν. Δηλαδή οι Καθολικοί το κάνανε. Μάλιστα. Απίστευτο. Μια πολύ μεγάλη φυσιογνωμία. Εντάξει, δεν το συζητάω. Να στείλω και πολλά φιλιά στο φίλο μου τον Γιάννη τον Σμαραγδί, το σκηνοθέτη που έκανε αυτή την ταινία και για τον Καζαντζάκη, αλλά και τον Οδυσσέα τον Παπασπηλιόπουλο που έχει φαβορή ερμηνεία. Όλοι οι ηθοποιοί. Αλλά είναι μια ταινία που την έχει παίξει και ο Αντένα, αλλά σας παρακαλώ να τη δείτε. Νομίζω μόνο καλό θα κάνει στην ζωή σας. Για τέλος του πρώτου μέρους της ιστορίας μας άφησα αυτό τον απίθανο μύθο για τον Έλληνα που κρύβεται πίσω από τον Αϊνστάιν. Λένε ρε παιδί μου ότι ο Καραθεοδωρής λένε ότι αν ο Αϊνστάιν και ότι αν δεν υπήρχε ένας Έλληνας πριν, νομίζω λέγανε ότι ήταν δάσκαλός του, αυτό λέει ο μύθος, ότι ο Αϊνστάιν δεν θα κάνει τίποτα από όλα αυτά, δεν θα βρίσκε τίποτα από όλα αυτά και ότι σε έναν Έλληνα πάλι χρωστάμε όλα αυτά που έκανε ο Αϊνστάιν. Ο μύθος εδώ έχει δύο εκδοχές. Η μία είναι ότι ο Αϊνστάιν έκλεψε, η πιο κίνκη εκδοχή αυτού του μύθου, ότι ο Αϊνστάιν έκλεψε τη θεωρία από τον Καραθοδωρή. Το έχω ακούσει και αυτό. Και ο άλλος είναι ότι ο Αϊνστάιν στην τελευταία του συνέντευξη είπε την περίφημη φράση: ξέρετε, κύριε, με έχετε ρωτήσει 1002 εδώ, αλλά δεν με έχετε ρωτήσει για τον δάσκαλό μου, στον οποίο οφείλω πραγματικά τη θεωρία της σχετικότητας κτλ. Αυτός είναι λοιπόν ο Έλληνας σπουδαίος μαθηματικός Κωνσταντίνος Καραθοδωρή. Η αλήθεια είναι ότι δεν θα μπορούσε να υπάρχει κάποια τέτοιου τύπου σχέση του Καραθοδωρή με τη θεωρία της σχετικότητας. Όταν ο Αϊνστάιν ανακοίνωσε τη θεωρία της σχετικότητας, ο Καραθοδωρή δεν είχε πάρει ακόμα το διδακτορικό του. Υπήρχε μια συνεργασία των δύο και είχαν ανταλλαχθεί πάρα πολλές επιστολές. Και φαινόταν, υπήρχε μια αμοιβαία εκτίμηση. Τι υπάρχει λοιπόν? Υπάρχει μια στιγμή που σε μια επιστολή ο Αϊνστάιν λέει στον Καραθοδωρή: εάν μου εξηγήσετε και το τάδε μαθηματικό πρόβλημα που αντιμετωπίζω για την θεωρία μου, θα έχετε την αιώνια ευγνωμοσύνη μου κτλ. Φαίνεται ότι αυτό κάπως χρησιμοποιήθηκε ως η πρώτη ύλη, χάρη στην οποία ας πούμε έγινε αυτή η παρανόηση. Το θέμα ποιο είναι? Νομίζουμε εμείς ότι τιμούμε τον Καραθοδωρή όταν του αποδίδουμε ένα τέτοιο έργο, κάτι που δεν έκανε. Στην πραγματικότητα τον προσβάλλουμε και τον μειώνουμε. Γιατί? Διότι ο Καραθοδωρή ήταν μια τόσο σπουδαία φυσιογνωμία στα μαθηματικά, σε αυτόν τον κλάδο, και μάλιστα στη φιλοσοφία των μαθηματικών. Μπορεί να καταλάβεις λίγο από τη σύνδεση αυτών των δύο λέξεων τώρα, πόσο δύσκολος και στριφνός κλάδος είναι. Ναι. Έτσι. Ήταν τόσο σπουδαίος λοιπόν μαθηματικός, που δεν έχει ανάγκη να του φορτώσουμε και ένα επίτευγμα που δεν του ανήκει, για να τον τιμήσουμε πραγματικά και να δείξουμε πόσο σημαντικός ήταν. Από την άλλη, όποιος πιστεύει ότι ο Αϊνστάιν έκλεψε την θεωρία από τον Καραθοδωρή, μπορεί να ψάξει να βρει αν υπάρχει πουθενά κάποια δήλωση τέτοια του Καραθοδωρή. Σίγουρα αυτό που δεν θα βρει από την άλλη, ούτε αυτό το βρει, είναι αυτή την περίφημη τελευταία συνέντευξη του Αϊνστάιν. Ξέρεις, πλέον στην εποχή του ίντερνετ κάποια πράγματα, όχι όλα, γιατί το ίντερνετ δημιουργεί καινούριους μύθους, αλλά κάποια πράγματα διαπιστώνονται. Το αρχείο Αϊνστάιν υπάρχει, είναι ανοιχτό. Όλοι έχουμε πρόσβαση μέσα από το ίντερνετ. Εάν μπούμε λοιπόν εκεί πέρα, θα είναι όλες του οι δηλώσεις, όλες του οι συνεντεύξεις, τα πάντα όλα που λέει και ο Αλέφαντος. Εάν λοιπόν μπει εκεί πέρα στο ψαχτήρι και ψάξει να βρει αυτή την τελευταία του συνέντευξη, θα δει ότι τη χρονιά που υποτίθεται ότι δόθηκε αυτή η συνέντευξη δεν έδωσε καμία συνέντευξη ο Αϊνστάιν και ότι στην τελευταία του συνέντευξη λέει άλλα πράγματα. Λέει για τον πυρηνικό αφοπλισμό, έναν σκοπό στον οποίο είχε ταχθεί τότε ο σπουδαίος αυτός επιστήμονας. Λοιπόν, μέρος πρώτο, κυρίες και κύριοι, Σταύρος Παναγιωτίδης, μύθοι, παρεξηγήσεις και άβολες αλήθειες της ελληνικής ιστορίας. Αυτό που θέλω εγώ να κάνω σαν τελευταία ερώτηση για το μέρος πρώτο στο Σταύρο, γιατί πολύ σύντομα θα δείτε το μέρος δεύτερο, που έχουμε κρατήσει πολύ σημαντικά γεγονότα, είναι αν σου έδινα το δικαίωμα να αλλάξεις
ένα πράγμα για αρχή στο σχολείο από την ελληνική ιστορία. Ένα. Ποιο πρώτο πράγμα θα άλλαζες? Θα κάνω όλα ανάποδα. Όλα ανάποδα. Δηλαδή, αντί να ξεκινάνε τα παιδιά να μαθαίνουν την ιστορία από την αρχαία Ελλάδα, ούτε καν από τους παλαιολιθικούς χρόνους, από τον άνθρωπο του Νεάντερταλ κτλ., θα ξεκινούσαν να μαθαίνουν, δηλαδή από πράγματα που τους είναι ανίκια και γι' αυτό πολλές φορές τη βαριούνται και την ιστορία, θα ξεκινούσαν από τα σύγχρονα. Από την ιστορία της οικογένειάς τους, της γειτονιάς τους, της πόλης τους. Και το δεύτερο ανάποδο. Επειδή αυτά δεν μπορούν να είναι γραμμένα σε βιβλία, η ιστορία της δικιάς σου οικογένειας, της δικιάς μου, θα έβαζα να τα ψάξουν, να τα ερευνήσουν. Να πάνε και να ρωτήσουν τον μπαμπά τους, τη μαμά τους, ξέρεις. Μπαμπά, εσύ που γεννήθηκες, εγώ γεννήθηκα στη Θεσσαλονίκη. Η γιαγιά ήρθε από τη Σμύρνη. Άρα γιατί, πού είναι η Σμύρνη? Η Σμύρνη είναι στην Τουρκία. Άρα η γιαγιά είναι Τουρκάλα? Όχι. Στη Σμύρνη μέναν παλιά Έλληνες. Γιατί φύγανε? Γιατί έγινε πόλεμος και ήρθαν εδώ μετανάστες. Πέραν το ότι το παιδί έτσι με την έρευνα θα του μένανε, πώς λέμε, αυτά τα πράγματα στο μυαλό, θα μάθαινε πολλά πράγματα για την ιστορία. Θα μάθαινε ότι στην ιστορία γίνονται πόλεμοι. Και ότι από τους πολέμους προκύπτει μετανάστευση, προκύπτει προσφυγιά. Και ότι αυτό είναι ένα φαινόμενο που υπάρχει πάντα. Και δεν το ενορχιστρώνουν σήμερα κάποιοι σκοτεινοί εγκέφαλοι για να μας δημιουργήσουν εμάς προβλήματα. Και ότι ο ίδιος ο ελληνικός λαός την έχει ζήσει την προσφυγιά. Και αυτό δεν πρέπει να το ξεχνάμε. Θα μπορούσαν να το μάθουν τα παιδιά από την τρίτη δημοτικού. Ξαναλέω. Κοινωνιολόγος, διδάκτορ ιστορίας στο Πάντιο. Οπότε σίγουρα θα βρεθείτε αρκετοί αυτή τη στιγμή που θα μου στείλετε μήνυμα γιατί τον βγάζεις, τι είναι αυτά που λέει, πάει να λιώσει την ιστορία μας, γιατί μας το χαλάει, ποιος είναι αυτός, πού τα ξέρει όλα αυτά. Τίποτα από αυτά που γράφω εκεί πέρα μέσα δεν είναι κάτι το καινοφανές, ας πούμε, δεν είναι κάτι το καινούριο. Όλα αυτά είναι δεδομένα για την επιστημονική κοινότητα εδώ και δεκαετίες. Οι επιστήμονες της ιστορίας τα ξέρουν. Είναι μια γνώση η οποία έχει παραχθεί εδώ και δεκαετίες και υπάρχει στα πανεπιστήμια, αλλά μένει εκεί. Και το τελευταίο είναι αυτό, ότι έγραψα αυτό το βιβλίο και το πέδεψα πάρα πολύ για να είναι έτσι μικρό, για να διαβάζεται εύκολα, για να μπορεί να πάει στον πολύ κόσμο. Όλοι εμείς που σπουδάσαμε στο Ελληνικό Δημόσιο Πανεπιστήμιο, που είμαστε παιδιά του Ελληνικού Δημόσιου Πανεπιστημίου, δευτερευόντως μας σπούδασαν οι γονείς μας. Πρωτίστως μας σπούδασε ο ελληνικός λαός. Με τα δικά του λεφτά, με τη δικιά του δουλειά φτιάχναν τα πανεπιστήμια, πληρώθηκαν οι καθηγητές μας που σπουδάσαν και αυτοί νωρίτερα. Σε αυτό το ελληνικό λαό κάτι δεν πρέπει να επιστρέψουμε από τις γνώσεις που πήραμε. Αυτό το προσπάθησα αυτό το βιβλίο. Στο βαθμό που το κατάφερα. Είναι πάρα πολύ ωραίο αυτό που λες. Πραγματικά συγκινητικό. Πρώτη φορά το ακούω. Πρώτα μας σπούδασε ο ελληνικός λαός και μετά οι γονείς μας. Αν το πάρεις κυριολεκτικά, αυτή είναι η μεγάλη αλήθεια. Ένας λαός που πληρώνει και για τα πανεπιστήμια και για τους καθηγητές και για να φτιαχτούν και τους μισθούς και όλα. Και βέβαια λίγο αργότερα έχετε και ο αγώνας των γονέων. Σταύρο, τι να πω, είσαι φανταστικός, είσαι καταπληκτικός. Ήταν το μέρος πρώτο. Υπάρχει και ένα μέρος δεύτερο που ακολουθεί, όχι αμέσως. Θα πάρετε λίγο το χρόνο σας για να καταλάβετε, να σχολιάσετε, να μιλήσετε αύριο με την παρέα σας, να έρθετε σε διάφορες αψιμαχίες. Όχι, δεν είναι έτσι, είναι αυτά που λες, εγώ είχα διαβάσει αλλιώς. Και αμέσως μετά, πολύ σύντομα, έρχεται και το μέρος δεύτερο. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Κυρίες και κύριοι, ήταν ο κύριος Σταύρος Παναγιωτίδης. Πρώτη φορά που σταματάω την ορχήστρα, διότι πρέπει να σας πω κάτι για αυτά τα βιβλία. Διότι θα δώσουμε δώρο 2 βιβλία. Μπείτε grigorisarnaoutoul.official, θα μας δείτε φωτογραφία με το Σταύρο, δείτε τι πρέπει να κάνετε και η κλήρωση θα γίνει σε λίγες ημέρες για να έρθει στο σπίτι σας αυτό το βιβλιαράκι. 2 τυχεροί, οπότε νομίζω ότι Σταύρο να σε ευχαριστήσω και για αυτή την προσφορά. Να πούμε και στις εκδόσεις Κέντρος ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εντάξει, σας μιλάω ειλικρινά, είναι για την τσεπούλα, τσακ, το βάζεις μέσα. Πας ταξίδι και περνάει η ώρα φανταστικά. Και μαθαίνεις και την αλήθεια. Εντάξει, μπορεί να μας στεναχωρεί πολλές φορές, αλλά μήπως είναι η αλήθεια. Σταύρος Παναγιωτίδης!